Καλησπέρα σε όλα τα Hadibra Girls. Θέλω να σας πω ότι αυτές τις μέρες έχω πραγματικά συγκινηθεί από τα μηνύματά σας. Έχω λάβει τόσα ωραία μηνύματα που μου έχουν φτιάξει τη διάθεση για να συνεχίσουμε να δημιουργούμε και εγώ και όλη η ομάδα του Hadibra που είμαστε αρκετοί και δουλεύουμε για σας. Σήμερα λοιπόν θα δούμε ένα νέο μοντέλο της Hadibra που έχουμε τρελαθεί όλοι. Ξέρω ότι τη θέλατε, ξέρω ότι την είχαμε κάνει πλεχτή στο παρελθόν. Εδώ λοιπόν είναι ένα νέο μοντέλο που εύκολα το κάνει και ένα κορίτσι που τώρα ξεκινάει. Για κοίτα με καλά εσύ που ξεκινάς, τώρα αυτή τη στιγμή θα το φτιάξεις και εσύ μαζί μου. Είναι λοιπόν η Στέλλα Καλαθάκη εδώ που την έχουμε πλέξει με το νήμα ράφια σε αυτό το βίντεο. Φυσικά γίνεται με ένα σωρό άλλα νήματα. Θα πλέξουμε λοιπόν μαζί ένα ωραίο καλαθάκι, απλό, λιτό, με λίγες 2-3 τσαχπινιάς για να μας βγει και θα έχετε μία τσαντάρα απίστευτη. Να σας πω ότι οι τελικές διαστάσεις της τσάντας είναι 30-31 το ύψος, δεν είναι μικρή, και 32 το φάρδος. Από εμάς θα βρείτε έτοιμη τη βάση της Στέλλας όπως τη βλέπετε, μελετημένη, σχεδιασμένη. Να τη γυρίσω μου λένε τα αγόρια μου εδώ, για να μπορέσετε να τη φτιάξετε όμορφα και ωραία. Έχει ένα εσωτερικό μαγνητάκι μέσα όπως βλέπετε εδώ, η κανονική παραγωγή που πήκαμε. Εγώ σήμερα θα σας πλέξω το vintage, το ζαχαρί όπως το ονομάζουμε, είναι αυτό που κάνει λίγο νερά επάνω. Έχει το σωστό κόψιμο για να μπορέσουμε να την κάνουμε σωστά και πάμε όμως να δούμε τα υλικά της για να μην καθυστερούμε, κορίτσια μου. Είναι ένας πάτος 20x8. Θα χρειαστούμε βελονάκια εργονομικά της Hadibra νούμερο 3 και νούμερο 4. Θα χρειαστούμε αλυσίδα αυτή την ωραία που θα σας βάλουμε και στο kit. Περίπου 1,40 μήκος, εκατοστά εννοώ, μέχρι 1,70. Αυτό παίζει ρόλο ανάλογα πόσο θέλουμε να κάνουμε το χεράκι της τσάντας. Εδώ στην έτοιμη τσάντα έχουμε 1,40 εκατοστά σύνολο αλυσίδας. Είναι ωραία όμως και με 1,70 για να γίνει πιο μακρύ το χεράκι. Θα χρειαστούμε ράφι, αυτό το ωραίο, το χόρτο, το ανάλαφρο, το καλοκαιρινό, σαν δροσερό αεράκι. 5 τσιλεδάκια όπως ονομάζονται, των 25 γραμμαρίων το καθένα, που σημαίνει αγόρια 5x25 είναι 125. Σωστά, 125 γραμμάρια ράφιας. Θα σας πω μέσα στο βίντεο όμως πώς μπορείτε και με άλλο νηματάκι να τη φτιάξετε. Η ράφια είναι ένα χόρτο πραγματικά απίστευτο, είναι αληθινή βισκόζα ράφια. Δοκιμάστε την, θα τρελαθείτε για πάρα πολλές τσάντες. Λίγη φόδρα, εδώ διάλεξα μία έτσι πολύχρωμη όμορφη. Φυσικά τα ραπτικά μας, τα ξέρουμε όλα αυτά κορίτσια μου τόσες φορές. Μία μεζουρίτσα, ένα ψαλιδάκι, σίγουρα βελόνα μπετονιά, μία κλωστή πολυεστερική νάιλον που είναι για να ράβουμε τις φόδρες μας. Δείτε τις στο link από κάτω, είναι φανταστικές αυτές οι κλωστούλες. Λοιπόν, αφήνω τα υλικά μου στην άκρη και πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ. Μαζεύω και τις αλυσίδες μου, πω ωραία υλικά σήμερα, πω ωραία υλικά. Λοιπόν, έχω κάνει κουβαράκι λίγο ράφια. Να σας πω ότι η τσάντα έχει 3 σειρές ανοίγματα. Εντάξει, να το θυμάστε αυτό. Θα πάρω το βελονάκι το νούμερο 3 για να κάνω τα γαϊτανάκια στον πάτο. Και μόνο εκεί το χρειάζομαι, 3, 3,5, ό,τι σας βολεύει. Θα ξεκινήσω εδώ, αν δείτε, την έχω τυλίξει διπλή τη ράφια, αυτό θέλω να δείτε. Έχω πάρει δηλαδή 2 τσιλεδάκια μαζί, εδώ και εδώ, και τα έχω τυλίξει μαζί. Το νήμα γενικά θα το πλέξουμε διπλό εδώ. Είναι πιο καλό για αυτή τη τσάντα και πιο δυνατό. Η πρώτη σειρά θα την κάνω με μονό, τα γαϊτανάκια τα κλασικά, και μετά θα πλέξουμε όλο το καλαθάκι που βλέπετε διπλό το νήμα. Που και πάλι, αν είδατε, δεν τρώει πολύ, 125 γραμμάρια δεν είναι πολλά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Θα το κάνω όσο πιο απλά. Αυτό το βίντεο θέλω να το καταλάβουν και τα κορίτσια που ξεκινάνε τώρα. Προτιμάμε πάντα να ξεκινάμε τα γαϊτανάκια εδώ στο φαρδί κομμάτι του πάτου, κάπου εδώ στη μέση. Δεν έχει κάποια σημασία, αλλά δοκιμάστε, θα δείτε ότι θα σας βγει πιο καλά. Μπαίνω λοιπόν, παίρνω το νήμα μου, ωραία, με το μικρό βελονάκι που πρέπει να χρησιμοποιήσω, και λειτουργώ και φτιάχνω αλυσιδάκια μέσα από τις τρυπούλες. Παίρνω νήμα και κλείνω. Εδώ. Προχωράω με αυτόν τον τρόπο και ολοκληρώνω όλη τη σειρά μέσα από τις τρυπούλες με γαϊτανάκια, με βουβό, όπως θέλετε να το πείτε.
Ελάτε να ολοκληρώσουμε τη σειρά αυτή με τα γαϊτανάκια μέσα από τις τρυπούλες. Θα είναι ένα βίντεο ακόμα που θα το δείξω αναλυτικά. Μπορεί κάποιο κορίτσι να μην έχει δει τα πιο παλιά μου βίντεο. Σε αυτό το σημείο κόβουμε το νήμα μας. Τραβάμε έξω εδώ το νήμα και το κλείνουμε και δημιουργούμε ένα ψεύτικο θυλάκι, δηλαδή ψεύτικο, ίδιο με τα προηγούμενα, αλλά ψεύτικο το ονομάζουμε. Εδώ ή με τη βελόνα ή με το βελονάκι. Θα σας το δείξω και με τη βελόνα, έχω καιρό να το δείξω. Έχω μπει εδώ μία φορά και πάω πάλι και μπαίνω στο θυλάκι εδώ το τελευταίο που είχα δημιουργήσει, στην τρυπούλα κάτω την τελευταία, εδώ. Βλέπετε, και έτσι δεν βλέπει κανείς από πού έχετε ξεκινήσει. Το δείχνω αργά, έχω πολλά νέα κορίτσια, έχω πολλά μηνύματα και ακούω τα μηνύματά σας και δεν θέλω να σας αφήνω με ερωτήσεις και απορίες, κορίτσια. Λοιπόν, εσείς θα στερεώσετε λίγο καλύτερα και πάμε να ξεκινήσουμε τα ανοίγματα της στέλλας. Μην ξεχνάμε, έχουμε φτιάξει το νήμα μας διπλό. 2 νήματα μαζί θα πλέξουμε. Θα κόψω το κομμάτι εδώ που περισσεύει, όπως καταλαβαίνετε, και ακούστε τι θα κάνω για τη ράφια, γιατί κάνει πολύ θόρυβο, γιατί είναι χρήτσι. Θα βάλω αυτό το ωραίο καλαθάκι εδώ, δεν σας πειράζει αγόρια, να βάλω το νήμα μέσα. Ωραία. Ώστε έτσι, είναι τα καλαθάκια που έχουμε πλέξει, τα έχετε δει στο live. Για να μην κάνει αυτό το χρήτσι και το ακούτε συνέχεια στην κάμερα και είναι εκνευριστικό λίγο. Λοιπόν, αλλάζω βελονάκι, πλέκω το νήμα μου με βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Hadimbrand, φανταστικά βελονάκια, το ξέρετε εσείς. Πιάνω τις 2 άκρες σωστά, αυτό θέλω να προσέξετε, εδώ, και πάμε να ξεκινήσουμε τις 3 σειρές ανοιγμάτων. Ξεκινάμε από αυτό εδώ το σημείο, στο στενό σημείο τώρα του πάτου, πιάνουμε το ένα θυλάκι, διπλό το νήμα, μπορεί στην αρχή να σας δυσκολεύει λίγο, αλλά δεν είναι και κάτι φοβερό. Στερεώνουμε. Λοιπόν, η πρώτη σειρά είναι, θα κάνουμε 2 άριχτα εδώ στο πρώτο θυλάκι, να το θυμάστε ότι έχετε βάλει 2. Ένα άριχτο στο επόμενο. Πιάστε μαζί τα νήματα, ωραία. Στη γωνία της πρώτης σειράς ανοιγμάτων θα βάλουμε 2 άριχτα και 2 άριχτα όμως. Πάμε λίγο και θα σας το ξαναεξηγήσω. 2 άριχτα στο γωνιακό, στο πρώτο γωνιακό φυλάκι. 2 άριχτα στο δεύτερο γωνιακό φυλάκι. Παίρνω, κλείνω κανονικά. Συνεχίζουμε ένα λάξ. Ένα άριχτο, 2 άριχτα, το επόμενο, 1, 2. Πάμε λοιπόν πάλι, ένα άριχτο στο επόμενο θυλάκι, 2 άριχτα εδώ. Αν τα έχετε σφίξει όπως αυτή τη στιγμή ένα θυλάκι σε μένα, μπορεί να δυσκολευτείτε λίγο στην πρώτη σειρά. Και έχουμε 2 άριχτα εδώ. Ένα λάξ λοιπόν είναι 2, 1, 2 άριχτα και στις γωνίες 2, 2. Το πιάσαμε? Πάμε λοιπόν ένα λάξ στα μεγάλα κομμάτια, πάμε 2 άριχτα στο ένα θυλάκι, 1 άριχτο στο επόμενο, μέχρι να φτάσουμε λοιπόν στην επόμενη γωνία, που στη γωνία θα κάνουμε 2 άριχτα και 2 άριχτα. Συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο μέχρι να ολοκληρώσουμε και τις 3 γωνίες που μας έχουν μείνει. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε και την πρώτη σειρά ανοιγμάτων. Κλείνουμε κανονικά, προχωράμε δηλαδή, δεν θα κάνουμε κλείσιμο. Πιάνουμε το πρώτο θυλάκι εδώ μπροστά και κάνουμε άριχτα. Δεν έχουμε κλεισίματα σε αυτή τη τσάντα, είναι ένα κλασικό καλαθάκι όπως τα έχουμε μάθει. Άριχτο λοιπόν. Η δεύτερη σειρά λοιπόν ανοιγμάτων που θα ξεκινήσουμε τώρα είναι από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, πέρα από τις γωνίες, στα 2 γωνιακά που θα βάλουμε 2 άριχτα και 2 άριχτα.
Πάμε. Αυτή η σειρά θα σας φανεί και πιο εύκολη, η πρώτη μπορεί να σας δυσκόλευε λίγο, διπλό το νήμα πάντα. Ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι εδώ και εδώ θα πάμε και θα βάλουμε στη γωνία. Επιλέξτε ποια θα είναι τα γωνιακά σας, εγώ επιλέγω αυτό και αυτό και θα βάλω από 2 άριχτα εδώ οι αυξήσεις μου. Ένα και άλλο ένα στο ίδιο θυλάκι. Δύο άριχτα και στο επόμενο της γωνίας. Εδώ. Ένα και άλλο ένα. Προχωράμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Τι ωραίο που είναι που βάλα το καλαθάκι. Κοιτάξτε τι ωραίο που ανοίγει το νήμα. Ούτε να τρέχει το μπαλάκι δεξιά-αριστερά, το κουβαράκι μου, τίποτα. Προχωράμε με ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε θυλάκι, με προσοχή γιατί το νήμα μου είναι διπλό. Εδώ είναι χορταράκι όπως έχουμε πει, θέλει τον τρόπο του για να πλεχτεί, δεν είναι ένα νάιλον ή πολυπροπυλενίου νήμα. Εδώ κάθε θυλάκι μέχρι την επόμενη γωνία που θα επαναλάβουμε τις αυξήσεις και θα βάλουμε 2 άριχτα και 2 άριχτα στα 2 θυλάκια τα γωνιακά. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και τη δεύτερη σειρά ανοιγμάτων. Εδώ. Ένα άριχτο, όπως είπαμε δεν κάνουμε κλεισίματα σε αυτή τη τσάντα. Προχωράμε με ένα άριχτο και ξεκινάμε έτσι και την τρίτη σειρά ανοιγμάτων. Η τρίτη σειρά ανοιγμάτων θα είναι 2, 1, 2 στις γωνίες. Πάμε λοιπόν με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι πάλι, πέρα από τις γωνίες μας. Καθίστε γιατί μου πιάστηκε το νήμα και εσείς θα το προσέχετε αυτό. Εδώ. Προχωράμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να φτάσουμε στα 3 θυλάκια που έχει η γωνία μας. Μετρήστε τα μου καλά, είναι 1, 2, 3. Εδώ λοιπόν θα κάνουμε 2 άριχτα στο πρώτο θυλάκι της γωνίας. Εδώ. Ένα άριχτο στο μεσαίο. Και 2 άριχτα στο τρίτο θυλάκι της γωνίας. Αυτά είναι και τα ανοίγματα που θα επαναλάβουμε σε κάθε γωνία στην τρίτη σειρά ανοιγμάτων. Προχωράμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Μέχρι να φτάσουμε στην επόμενη γωνία που θα κάνουμε πάλι τα ανοίγματά μας όπως έχουμε πει, 2 άριχτα, 1 άριχτο, 2 άριχτα. Το νήμα μας είναι διπλό, μην το ξεχνάτε, στέκεται πιο καλά για αυτή τη τσάντα. Εδώ, προσοχή πως μπαίνετε στο θυλάκι, βλέπετε είναι χορταράκι, κάνει και αυτό το χρούτσου χρούτσου του φυσικού υλικού. Ωραίο δεν ακούγεται αγόρια, ωραίο είναι. Λοιπόν, επαναλαμβάνουμε λοιπόν και προχωράμε με τον ίδιο τρόπο αυτή τη σειρά, την τρίτη σειρά ανοιγμάτων. Ελάτε να ολοκληρώσουμε και την τρίτη σειρά ανοιγμάτων. Προσέχετε να μου τα κάνετε σωστά τα ανοίγματα σε αυτές τις 3 σειρές. Λοιπόν, πώς προχωράμε από εδώ και πέρα? Απλά τα πράγματα. Τα έχουμε κάνει όσο πιο απλά και στιλάτα και όμορφα όμως. Θα κάνουμε αυτή τη στιγμή 3 σειρές από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Προχωράμε λοιπόν χωρίς να κλείνουμε όπως έχουμε πει και θα κάνουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Πριν προχωρήσω λίγο την επόμενη σειρά που πια έχουν τελειώσει τα ανοίγματα, να σας πω εδώ 2 μικρά tips
για αυτή την τσάντα. Σίγουρα θα θελήσει να την κάνετε και με ένα άλλο νήμα. Μια πολύ ωραία ιδέα που και εμείς ήμασταν σε δίλημμα είναι να γίνει με την καρδούλα, το τζιλέ της Handybrand. Πολύ ωραίο, 4-4,5 βελονάκι. Η διαφορά σας ποια θα είναι? Λογικά θα χρειαστεί να κάνετε μόνο τις 2 πρώτες σειρές ανοιγμάτων. Και ένα άλλο κολπάκι για να σας βοηθήσω είναι: πάρτε οποιοδήποτε νήμα σας αρέσει, αν είναι πολύ λεπτό όμως θα μου το βάλετε διπλό πάλι. Θέλω να φτάσετε με τα ανοίγματα, θα κάνετε τις δικές σας δοκιμές λοιπόν, να είναι 22 εκατοστά το συνολικό μήκος ανοιγμάτων και 11 το φάρδος. Άρα μπορεί να χρησιμοποιήσετε κατενέλα, τριπολίνο, το τζιλέ την καρδούλα, μπορεί να χρησιμοποιήσετε το ψαθί, το άλλο νήμα που είναι από χόρτο. Ένα σωρό, το midi, το slim, όλα τα νήματα της Handybrand μπορείτε να τα χρησιμοποιήσετε σε αυτή την τσάντα. Εσείς θα μου κάνετε να είναι τα τελευταία ανοίγματά σας 22x11, ώστε να μπορούμε να φορμάρουμε μετά τη βάση, τη δερμάτινη από πάνω. Θα σας πω κι άλλα στο επόμενο. Λοιπόν, προχωράμε έτσι λοιπόν και ολοκληρώνουμε 3 σειρές από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Πλέκουμε κυκλικά, δεν έχουμε κλεισίματα. Και στην 4η σειρά πια από τα άριχτα θα κάνουμε και κάποια ανοίγματα για να πάρει αυτό το ωραίο σχήμα που βλέπετε στην έτοιμη τσάντα. Πάμε λοιπόν να ολοκληρώσουμε τις 3 σειρές που θα είναι μόνο από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Λοιπόν, θα προχωρήσετε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Ένα άριχτο, δεν με χρειάζεστε εδώ. Εγώ θα βγάλω το έτοιμο που έχω κάνει τις 3 σειρές και θα δείτε πόσο ωραίο έχει γίνει. Εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο, βλέπετε. Εδώ λοιπόν είναι 3 σειρές ανοιγμάτων και 3 σειρές άριχτα. Έχει αρχίσει και σχηματίζεται το καλαθάκι μας. Θα βάλω αυτό κάτω λοιπόν. Ελπίζω να τα καταλάβαμε τα ανοίγματα. Θα βάλω πάλι στο ωραίο καλαθάκι το νήμα μου για να μην κάνει χρούτσου χρούτσου. Εδώ έχω στερεώσει με μάρκερ για να μην χάσω το νήμα, το βγάζω φυσικά, δεν το χρειαζόμαστε σε αυτή την τσάντα. Και πάμε τώρα. Τα ανοίγματά μας είναι στα 2 στενά σημεία του πάτου, εδώ και εδώ. Θα βάλουμε 2 άριχτα μία φορά, δηλαδή στο πρώτο θυλάκι θα βάλουμε 2 άριχτα. Είμαστε εδώ λοιπόν και ξεκινάω πια την 4η σειρά από τα άριχτα, αλλιώς την 7η σειρά από την αρχή που πλέκαμε. 3 σειρές λοιπόν, το ξαναεπαναλαμβάνω, μην τυχόν και δεν το καταλάβατε. 3 σειρές ανοίγματα, 3 σειρές μόνο από ένα άριχτο και πάω τώρα στην επόμενη σειρά που θα έχει ανοίγματα. Στο στενό εδώ σημείο που ξεκινάω τη σειρά μου θα βάλω 2 άριχτα. 1 και ένα 2. Θα προχωρήσω με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, εδώ. Βλέπετε πόσο πιο ωραία στρώνει πια το νήμα όταν πλέκεται χωρίς ανοίγματα πολλά. Προσέχτε μόνο το νήμα σας, μην την πατήσετε όπως εδώ σε μένα, βλέπετε, γιατί είναι διπλό. Λίγο προσοχή. Προχωράμε λοιπόν με ένα άριχτο μέχρι να φτάσουμε πάλι στην επόμενη στενή πλευρά του πάτου, σε αυτό εδώ το σημείο ακριβώς, στη μέση, που σε αυτό το θυλάκι θα βάλουμε πάλι 2 άριχτα. Αυτό ήτανε. Μετά θα συνεχίσουμε σε ύψος το καλαθάκι μας, χωρίς καμία άλλη αύξηση. Από ένα άριχτο μόνο και θα το φτάσουμε περίπου, θα σας το πω, σε εκατοστά και σε σειρές. Εδώ λοιπόν το πλεχτό μας είναι 13 εκατοστά σε ύψος. Οι σειρές είναι, για να καταλάβετε, 16 σειρές άριχτα, συν 3 σειρές τα ανοίγματα. 19 σειρές σύνολο λοιπόν. Μετά ετοιμάζετε το καλαθάκι και είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα και να φτιάξουμε το πάνω μέρος της τσάντας και να πάμε να ενώσουμε το πλεχτό μας. Θέλετε να δούμε τα επόμενα βήματα τώρα? Για πάμε να τα δούμε. Λοιπόν, θα αφήσω το καλαθάκι μου εδώ, το μισοτελειωμένο δηλαδή, δεν το τελείωσα όλο, και θα πάρω αυτό που έχουμε ετοιμάσει. Εδώ, αυτό είναι όλο που θα πλέξετε. Δείτε το λίγο. Ωραίο, στα κάτω, είδατε. Κοίτα πως στέκεται ακόμα η ράφια, απλά είναι διπλή, μην το ξεχνάμε. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα μου βάλετε τη φόδρα. Θα ανατρέξετε σε αυτά τα ωραία βίντεο
Δεν είναι πολλά, είναι ένα που θα δείτε εσείς, συγγνώμη. Θα δείτε αυτό το ωραίο βίντεο που είναι για τις φόδρες. Θα μου κάνετε τη φόδρα καλαθάκι με όποιο από τα υφάσματα της Handybrand σας αρέσει. Απλά θα μου τη ράψετε 2 σειρές πιο κάτω, εδώ. Γιατί πρέπει να κάνουμε εδώ, σε αυτό το σημείο και δεν θα εμποδίσει πουθενά. Θα τη ράψετε και θα το αφήσετε σε αναμονή το καλαθάκι για να πάμε στο επόμενο βήμα να ετοιμάσουμε τη δερμάτινη βάση της στέλλας. Λοιπόν, θα αφήσω το καλαθάκι μου πάλι πίσω και πάμε να δούμε τώρα τη βάση στέλλα και την αλυσίδα της, το επόμενο στάδιό μας. Λοιπόν, σας το έχω ξεκινήσει κιόλας εδώ, σας έχω κάνει γύρω-γύρω τα άριχτα, βλέπετε. Λοιπόν, πάμε να σας εξηγήσω πώς θα ξεκινήσετε. Θα πάρετε το μικρό βελονάκι, το νούμερο 3, όπως κάνουμε και στον πάτο. Ξεκινάμε από εδώ με 2 άριχτα, βάζουμε 2 άριχτα σε κάθε τρυπούλα και εδώ στο χαμόγελο στη γωνία 4. 2 άριχτα εδώ, 4 εδώ πάλι στο επόμενο χαμόγελο στη γωνία. 2, 2, 2 πάμε περιμετρικά, φτάνουμε εδώ, βλέπετε που έχω βάλει 4 άριχτα για να σας το δείξω κιόλας. Θα χαλάσω λίγο και θα μου ξεκινήσετε εσείς. Πάμε να το δούμε. 2 άριχτα εδώ σε αυτήν εδώ την τρυπούλα. Εδώ. Δείχνει και πάρα πολύ ωραίο. Και 4 άριχτα σε κάθε γωνία του χαμόγελου. Είναι και αυτή μια χαμογελαστή τσάντα από ό,τι έχετε καταλάβει. Γεμάτη χαμόγελα. Λοιπόν, 3ο άριχτο, 4ο με προσοχή εδώ στις τρυπούλες. Τα 4 είναι πολλά για την τρυπούλα, αλλά μπαίνουν πολύ όμορφα. Συνεχίζω λοιπόν με 2 άριχτα σε κάθε τρυπούλα. Εδώ. Μου συνεχίζετε με αυτόν τον τρόπο, βλέπετε. Τα γεμίζουμε ωραία. 2 άριχτα, πάλι 4 άριχτα, 2 άριχτα. Όταν θα φτάσετε σε αυτό εδώ το σημείο, θα μου κόψετε την κλωστούλα, θα μου βάλετε εδώ το υπόλοιπο που θα μείνει και θα πάτε και θα το στερεώσετε πάνω στο πλεχτό. Σε αυτό εδώ το σημείο, τα 2 κομμάτια, το πρώτο που ξεκινήσαμε και το τελικό που θα μείνει. Και έχουμε ολοκληρώσει και αυτό το βήμα. Αυτό θα είναι το τελικό σας εδώ, αυτό θα βλέπετε, όπως το βλέπετε εδώ. Και το επόμενό μας βήμα θα είναι να βάλουμε την ωραία μας την αλυσίδα με 2-3 κολπάκια έτσι χαντιμπραντίστικα και είμαστε σχεδόν έτοιμοι με την τζαντάρα μας. Πάμε εγώ να σας δείξω πώς θα βάλουμε την αλυσίδα. Εσείς θα το ολοκληρώσετε. Θα κόψω το νήμα εδώ πιο πολύ για να μην σας ενοχλεί εσάς. Εσείς μην μου το κόψετε. Χρειάζομαι και ένα μάρκερ, μην φύγει το νήμα. Μισό λεπτάκι. Εδώ λοιπόν αυτό. Θα το αφήσετε, εσείς θα το ολοκληρώσετε όλο. Και πάμε τώρα να σας εξηγήσω τι θα κάνουμε με την αλυσίδα μας. Θα πάρετε την αλυσίδα αυτή που σας έχουμε βάλει στο kit. Είναι η large αλυσίδα, αν θέλετε να τη βρείτε μέσα. Αυτό που θέλω να προσπαθήσετε πολύ ωραία στην αλυσίδα είναι να την έχετε από την ίδια πλευρά. Οι αλυσίδες μπορεί να γυρίσουν πολύ εύκολα και να είναι έτσι. Πρέπει λοιπόν να τη γυρίσουμε με αυτόν τον τρόπο. Όπως σας είπα, χρειαζόμαστε 1,40 με 1,70 μήκος της αλυσίδας, ανάλογο πόσο μακριά θέλουμε να κάνουμε τα χεράκια εδώ. Στο έτοιμο μοντέλο που έχουμε εδώ, εμείς έχουμε βάλει 1,40 ώστε τα χεράκια να είναι 50 εκατοστά. Στο kit εσείς θα βρείτε 1,70 αλυσίδα, ώστε να τη χρησιμοποιήσετε αν θέλετε ή αν θέλετε και όχι, έτσι δεν είναι. Μπορείτε να τα κάνετε λοιπόν ή 50 εδώ ή 70. Αυτό έχουμε υπολογίσει. Παίρνουμε τη βελόνα μπετονιά, βάζουμε νήμα, εδώ το έχω και έτοιμο, που μπλέκαμε πριν, τη ράφειά μας και πάμε να το δείτε. Λοιπόν, γυρνάμε κάθε τόσο όλη την αλυσίδα. Αυτό θέλω να μου το προσέξετε, να μην γυρνάει, να έχει ίδια φορά. Η αλυσίδα θα ξεκινήσει από εδώ, θα μπω εδώ πρώτα στο θυλάκι. Αυτό θέλω να καταλάβετε, το κάνω όσο πιο αργά μπορώ. Περνάω, πιάνω το πρώτο κρικάκι εδώ και μπαίνω. Τραβάω το νήμα μου, αφήνω λίγο στην άκρη. Ξαναμπαίνω στο επόμενο θυλάκι που είναι εδώ. Μπορείτε να μπείτε και ταυτόχρονα στην αλυσίδα τώρα. Ωραία, ωραία. Πάω τώρα από κάτω εδώ στο επόμενο θυλάκι. Εδώ μπαίνω μέσα στο κρικάκι μου. Ράβουμε δηλαδή, κορίτσια, μην το φοβάστε, είναι εύκολο.
Δεν του φαίνεται, αλλά είναι εύκολο. Εδώ. Το νηματάκι, προσοχή, βλέπετε που και εμένα μου άνοιξε. Θα το προσέξετε κι εσείς. Είναι χορταράκι. Ξαναμπαίνω στο επόμενο θυλάκι και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο, προσέχοντας πάντα η αλυσίδα να είναι ίσια με αυτόν τον τρόπο. Εδώ. Το κάνω λίγο ακόμα για να το δείτε. Ωραία, ωραία. Τεντώνετε και λίγο το νήμα σας όπου δεν στέκεται. Στην αρχή θα είναι λίγο άχαρο γιατί πρέπει να στερεωθεί τα πρώτα κρικάκια της αλυσίδας. Βλέπετε τι ωραίο που αρχίζει και στρώνει. Δείτε το λιγάκι εδώ. Προχωράμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Καλό είναι να έχετε και το καβουράκι για τις αλυσίδες στο τέλος. Όταν εδώ θα πρέπει να ενωθούν οι δύο αλυσίδες, να ανοίξετε τον ένα κρίκο εδώ και τον τελευταίο, εκεί που θα αποφασίσετε εσείς ότι είναι ο τελευταίος. Με τον ίδιο τρόπο ανοίγουμε εδώ, βάζουμε το ένα κρίκο μέσα στον άλλο και ξανακλίνουμε, ώστε να μπορεί να γίνει η δουλειά μας. Με προσοχή λοιπόν, θα μου το ενώσετε εσείς ωραία και πάμε μετά να δούμε πώς ενώνουμε τώρα το καλαθάκι με το έτοιμο κομμάτι του δερμάτινου της στέλλας που έχει πάνω την αλυσίδα πια. Ναι, μην ξεχνάμε, στο καλαθάκι έχουμε βάλει τη φόδρα μας μέχρι 2 σειρές πιο κάτω, αυτό να θυμάστε, έχει φοδραριστεί και έχει έρθει η ώρα τώρα να πάμε και να το τοποθετήσουμε στο επάνω μέρος εδώ. Εδώ. Η αλυσίδα έχει στερεωθεί, ναι, προσέχτε το αυτό. Εγώ θα βγάλω τώρα λίγο την αλυσίδα εδώ σε αυτό το σημείο για να μην κρέμεται όλοι μαζί, για να σας δείξω λίγο και το ένομα. Θα πάρω αυτό τον κρίκο εδώ, αυτόν εδώ ας πούμε, θα το ανοίξω, θα το βγάλω για να μην είναι μπροστά μου και θα ακούτε στο βίντεο να χτυπάει η αλυσίδα, μόνο γι' αυτό. Λοιπόν, τα έχουμε φτιάξει όλα, έχουμε στερεώσει τα νήματά μας ωραία. Δεν υπάρχουν νηματάκια να περισσεύουν. Και πάμε πάλι με τη βελόνα μπετονιά και το ίδιο το νήμα που πλέκαμε. Θα βάλω ένα λίγο πιο μεγάλο γιατί αυτό δεν φτάνει που μου έμεινε. Εδώ. Τι ωραίο που με βόλεψε το καλαθάκι με τα νήματα. Θα το βάλω και σε άλλα βίντεο, σας το λέω. Είμαστε εδώ. Σας προτείνω να βάλετε, πριν ξεκινήσετε αυτή τη δουλειά εδώ, κόψω και αυτό να μην το έχω μπροστά μου και σας δυσκολεύω. Λοιπόν, σας προτείνω να βάλετε μάρκερ. Πάμε. Γωνία, βλέπετε εδώ τη γωνία. Κάνουμε αυτό τον τρόπο εδώ, το τσάκισμα και βάζουμε ακριβώς ένα μάρκερ σε αυτό το σημείο. Το ίδιο θα κάνουμε και από την άλλη πλευρά της γωνίας. Εδώ. Τσακίζουμε το πλεχτό λοιπόν και βρίσκουμε που είναι. Το ίδιο θα γίνει από μόνο του τη μέση ακριβώς του πλεχτού. Να σας πω ότι η περίμετρος του πλεχτού μας αυτή τη στιγμή, αυτό εδώ είναι 67, 66, 67, το πολύ 68. Αν το κάνετε με άλλο νήμα πέρα από τη ράφια, θα προσπαθήσετε να είναι η περίμετρό σας 66-67. Άρα, αν μετρήσετε σωστά, θα βρείτε το κέντρο εδώ και το κέντρο εδώ. Αυτό γίνεται για να μπορέσουμε να βάλουμε μετά τη δερμάτινη βάση που θα ανοίξουμε το μαγνήτη της σε αυτό εδώ το σημείο. Από μόνη της κεντράρεται όπως βλέπετε, δηλαδή αν κεντράρετε σε αυτό εδώ το σημείο ότι είναι το κέντρο της, εδώ, και ξεκινήσετε το ράψιμο, θα δείτε ότι θα πηγαίνει μόνη της. Το ράψιμο είναι με τον κλασικό τρόπο που έχουμε δει. Πάμε από μέσα, πιάνουμε τις τρυπούλες που έχουμε δημιουργήσει στο εργαστήριο της Handybrand και έχουν σχεδιαστεί όλα τέλεια για να σας βγουν καλά και όμορφα. Βάζετε τη βελόνα μπετονιά, αφήνετε νήμα εσωτερικά αρκετό, δεν θέλω να το περάσετε όλο, και μπαίνετε στο πρώτο θυλάκι. Εδώ. Η αρχή θα είναι πάντα λίγο πιο δύσκολη. Πάμε στο επόμενο θυλάκι και πάμε και στην επόμενη τρυπούλα. Εδώ. Σιγά σιγά θα αρχίσει να στερεώνεται το πλεχτό μας και θα δείτε πόσο ωραίο θα βγει. Επόμενη τρυπούλα πάλι εδώ. Να τη βρω. Πάμε εδώ.
πάνω ή λίγο πιο κάτω, όπως σας βολεύει εσάς. Μπορείτε να πάτε και μια σειρά πιο κάτω αν θέλετε. Μπαίνουμε στο επόμενο, πάλι τρυπούλα και προχωράμε έτσι περιμετρικά και όμορφα. Και προσωπικά θα το έκανα και μία δεύτερη φορά. Αυτό αν σας έχουν βγει σωστά οι περίμετροι, κοιτάξτε πόσο ωραία θα βγει η τσάντα. Βλέπετε, εδώ, αυτή εδώ είναι η τσαντούλα μας. Να την. Δείτε λιγάκι τι όμορφη, φανταστείτε να έχει και όλη την αλυσίδα της που την έκοψα την άμυρη. Την έκοψα για να το κάνω να σας ενώσει το καλαθάκι. Κάτι γίνεται, για πάμε να το δούμε όμως και στο έτοιμο. Για πάμε αυτή την τσαντάρα να τη δούμε και στην έτοιμη όμως, να σας δείξω όλες τις λεπτομέρειες, τις πικάντικες, τις όμορφες. Λοιπόν, για πάμε λοιπόν, έχω ενώσει, έχω μπει 2 φορές εδώ αν δείτε, είναι καλύτερα. Έχουμε μπει στην πρώτη σειρά εδώ, εσείς αν θέλετε μπορεί να μπαίνετε και στη δεύτερη. Έχω κάνει μία περίμετρο και έχω πάει άλλη μία. Αυτό ήταν η τσάντα, παιδιά. Δείτε λιγάκι την αλυσίδα. Αυτό που θέλω λιγάκι να μου προσέξετε και ξέρω ότι έχει ταλαιπωρηθεί σε άλλες στέλα που έχουμε φτιάξει. Στο σημείο εδώ που ενώνετε και ξαναενώσετε εδώ, να έχει την ίδια φορά ο κρίκος. Και ειδικά και εδώ που ξαναγυρνάτε. Αυτό μόνο. Δεν έχει τίποτε άλλο. Αυτή λοιπόν ήταν η νέα τσαντάρα, το νέο μοντέλο της Hadimbrand. Η στέλα μας με νήμα ράφια, είναι φανταστική σε όλα της, δείτε τη λιγάκι γύρω γύρω. Είναι μεγάλη τσάντα, δεν της φαίνεται, χωράει τα πάντα, έχει και το ωραίο μαγνητάκι στο κανονικό σχέδιο από ό,τι είδατε. Λοιπόν, και εγώ είμαι η Κατερίνα, 2 γυναίκες μαζί, εσείς άλλες τόσες χιλιάδες κορίτσια μαζί μου. Ευχαριστώ που παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο. Δείτε σε όλα τα link από κάτω φόδρες, τα ωραία τα εργαλειάκια που σας έδειξα. Δείτε τα kit της Stella και τρελαθείτε με τις χρωματάρες που έχουμε φτιάξει. Σας φιλώ, εσείς θα μου κάνετε τώρα εγγραφή όμως στο κανάλι εδώ για να τα λέμε κάθε εβδομάδα σε ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά!